Θέσεις διαρκείας στο δεύτερο ημίχρονο έκαμψε την ισχυρή αντίσταση του ΠΑΣ Γιάννηνα, τον νίκησε 2-1 και βρίσκεται τώρα στη δεύτερη θέση. Η νίκη του ιστορικού Πανιωνίου παίρνει μεγαλύτερες διαστάσεις αν αναλογιστεί κανείς ότι ο ΠΑΣ Γιάννηνα ήταν εντυπωσιακός στο πρώτο ημίχρονο, έπαιξε σπουδαίο γενικά ποδόσφαιρο και κατάφερε να προηγηθεί στο σκορ 1-0. Από τον έξοχο πραγματικά Πανιώνιο που είχε και 3 δοκάρια και που κυριάρχησε, επαναλαμβάνουμε, στην επανάληψη, κορυφαίοι οι Μπαρζόφ, Λίμα, Εύανς και Τσιαντάκης. Από τον πολύ καλό, πολύ ισχυρό, πολύ καλά δεμένο ΠΑΣ Γιάννηνα, που εντυπωσίασε, θα το ξαναπούμε με την εμφάνισή του, καλύτερη παίκτες η Πασιαλής Πρίσκας Μάιπας. Φάσεις και γκολ τώρα από την συνάντηση της Νέας Σμύρνης. 7 κίτρινες κάρτες στο παιχνίδι αυτό από το διαιτητή Βουτσαρά, ενώ στο 78 βγήκε με δεύτερη κίτρινη κάρτα έξω ο Ματζούκης του ΠΑΣ Γιάννηνα. Μανεύσκη εδώ για τον ΠΑΣ που, επαναλαμβάνουμε, στο πρώτο ημίχρονο ήταν εντυπωσιακός, δημιούργησε ευκαιρίες, ήταν πολύ κινητική ομάδα. Πρίσκας από τους καλύτερους παίκτες της ομάδας του Πρόκοπ. Μπαλιά δεξιά για τον Γιάτσο, μια σέντρα σούτ, ευνηδιάζεται ο Μανίκας και η μπάλα είναι στα δίκτυα μόλις το 4ο λεπτό. Είναι το 0-1 για τον ΠΑΣ Γιάννηνα και φάση βέβαια που ξαναβλέπετε. Κορυφαίοι από τον ΠΑΣ, Πρίσκας, Πασιαλής και Μάιπας. Εδώ μια αμφισβητούμενη φάση από την κεφαλιά του Μαυρίκη, η μπάλα στο δοκάρι. Κανείς δεν ξέρει αν η μπάλα πέρασε την εστία. Ο διαιτητής ήταν κοντά, ξαναβλέπετε τη φάση. Είπε ότι το γκολ αυτό, αν είναι γκολ, δεν μετράει. Και έτσι συνεχίστηκε το παιχνίδι με το 0-1 υπέρ του ΠΑΣ Γιάννηνα, που στο πρώτο ημίχρονο, όπως βλέπετε και εσείς, έκανε μερικές πολύ καλές ευκαιρίες. Κατόρθωσε να προηγηθεί στο σκορ με τον Γιάτσο, κράτησε αυτό το σκορ στο πρώτο ημίχρονο και να εδώ ξανά επίθεση με τον Μπονόβα. Ένα άνοιγμα αριστερά για τον Μάιπα, μεγάλη ευκαιρία χαμένη για τον ΠΑΣ να κάνει το 0-2. Δεύτερο ημίχρονο στη Νέα Σμύρνη είναι ο Γιάννης ο Γραβάνης, αυτό το γέμισμα, μια κεφαλιά προς τα πίσω από τον Εύαν στον Παπαξιτόπουλο, η μπάλα στα δίκτυα του γκόλα, όμως αυτό το γκολ δεν θα μετρήσει για τους Μεσμονιώτες που είχαν και 3 δοκάρια. Το πρώτο πήγατε με το Μαυρίκι, ακολούθησε άλλο ένα με το Μαυρίκι και ένα το τρίτο με τον Λίμα στο 74ο λεπτό. Πάντα στο δεύτερο ημίχρονο, Παπαχριστόπουλος εδώ στον Γραβάνη, στο χώρο του κέντρου. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Πανιώνιος ήταν σαφώς ανώτερος, ήλεγχε το παιχνίδι, κυριάρχησε θα μπορούσαμε να πούμε. Είχε άλλωστε και 2 δοκάρια, αλλά πέτυχε και 2 γκολ. Εδώ ο Μαυρίκης, ένα πραγματικά παλικαρίσιο γκολ. Είναι το 54ο λεπτό και από την παλιά αυτή του Παπαχριστόπουλου ο αρχηγός του Πανιωνίου θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα και θα κάνει το 1-1. Όμως ο Πανιώνιος ήθελε ένα ακόμη γκολ για να πάρει την νίκη και το πέτυχε 3 λεπτά αργότερα. Εδώ ένα δοκάρι από την γυριστή αυτή κεφαλιά του Μαυρίκη, στο 55 αυτή η φάση. Μπαρζόφ εδώ στο κόρνερ, μια έξοχη κεφαλιά από τον Νόνι Λίμα στο 57ο λεπτό και είναι το 2-1 για τον Πανιώνιο, φάση που ξαναβλέπετε. Μπαρζόφ, θεαματική κεφαλιά ψαράκι του Νόνι Λίμα και είναι το 2-1, ένα σκορ που έμελε να ήταν και το τελικό της συνάντησης αυτής, της όμορφης συνάντησης που έγινε στο στάδιο της Νέας Σμύρνης. Ο ΠΑΣ Γιάννηνα προσπαθεί να οργανωθεί, θα περάσουν στην αντεπίθεση οι παίκτες του Πανιωνίου με τον Τσιαντάκη. Θα γίνει σέντρα και πρώτου Μαυρίκη, πολύ όμορφα θα μπλοκάρει την μπάλα ο Γκόλας. Μπέριος εδώ, Μαυρίκης, αλλάζουν την μπάλα. Λίμα, οι παίκτες του Πανιωνίου. Θα γίνει ένα σουτ μακρινό, η μπάλα στο δοκάρι είναι το τρίτο δοκάρι για τον Πανιώνιο και στη συνέχεια ο Μαυρίκης θα χάσει την ευκαιρία. Και το σφύριγμα της λήξης από το διαιτητή Βουτσάρα. Ο Πανιώνης πέτυχε μια ακόμη νίκη, 2-1. Πρίσκας στον Γιάτσο. Ο Γιάτσος κάνει τη σέντρα, πετάγεται το Μανίκας, χάνει την μπάλα και έχουμε το άνοιγμα του σκορ στη Νέα Σμύρνη από τον ΠΑΣ Γιάννηνα ακριβώς το 5ο λεπτό. Μπαρζόφ, Καραμίχαλος. Επιμένει ο Καραμίχαλος να φύγει από τον Ματζούκι και έχουμε νέο φάουλ. Και ο Μπαρζόφ στο φάουλ. Με πολύ φάλτσο η μπάλα, πετάγεται ο Μαυρίκης. Πανηγυρισμοί για γκολ, ο διαιτητής είναι δίπλα στη φάση, έχει αντίθετη γνώμη, λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Παπαχριστόπουλος, χάνει την μπάλα. Ο Παπαχριστόπουλος από τον Μπονόβα. Στην αντεπίθεση ο ΠΑΣ που προηγείται 1-0. Μάιπας
στην περιοχή, πλασάρει το Γραβάνι και είναι out. Πολύ... Γραβάνι στο φαούλ. Πίσω η μπάλα από τον Μπασκιαλή, προσπαθεί ο Παυλόπουλος, έρχεται από την άλλη πλευρά ο Παπαχρηστόπουλος και ισοφαρίζει τον Πας Γιάννηνα ακριβώς. Όχι, το γκολ δεν μετράει, το γκολ του Παπαχρηστόπουλου. Έχει δώσει offside ο διαιτητής κ. Βουτσαράς ακριβώς στο 3 του δεύτερου μέρους. Γραβάνης. Παπαχρηστόπουλος που κάνει τη σέντρα. Μαυρίκης μόνος στην περιοχή, ο Μαυρίκης προσπαθεί, σουτάρει και ισοφαρίζει. Ισοφάρισε από τον αρχηγό του Πανιωνίου ακριβώς στο 7ο λεπτό του δεύτερου μέρους. Γραβάνη στο φάουλ. Κεφαλιά από τον Μαυρίκη, μπάλα στο δοκάρι και στη συνέχεια στην αγκαλιά του Γκόλα. Μπαρζόφ στο κόρνερ, Λίμα την κεφαλιά, πέφτει ο Γκόλας, χάνει την μπάλα και έχουμε το 2-1 για τον Πανιώνιο από τον Λίμα. Πανηγυρισμοί στη Νέα Σμήνη, ο Πανιώνιος προηγείται 2-1 με αυτό το κόρνερ του Τοντόρ Μπαρζόφ και την φαλτσαριστή κεφαλιά του Νόνι Λίμα. Μπαρζόφ στο κόρνερ που παραχώρησε ο Κλίτσας, γίνεται η κεφαλιά, απόκρουση, η μπάλα έξω από την... Δεν μετράει τον γκολ, φυσικά έχει προηγουμένως σφυρίξει, σταματάει το παιχνίδι, δεν μετράει τον γκολ του Τσιαντάκη. Σούτ από τον Λίμα, η μπάλα στο δοκάρι του Γκόλα, έρχεται ο Μαυρίκης από την άλλη μεριά, πλασάρει με το κεφάλι και χάνεται πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Πανιώνιο.